Για μια κοινωνία ίσων ευκαιριών ένωσαν τη φωνή τους ο Σύλλογος ΑΜΕΑ Πρέβεζας Η Ελπίδα και το Κέντρο Ειδικής Αγωγής Πρέβεζας. Στην εκδήλωση κοπής της πρωτοχρονιάτικης πίτας, παρουσία φορέων και πολιτών, επισημάνθηκαν τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν τα άτομα με αναπηρία αλλά και ο στόχος της νέας χρονιάς. Το δικό του άνοιγμα προς την κοινωνία έκανε ο νεοσύστατος Σύλλογος ΑΜΕΑ Πρέβεζας Η Ελπίδα με αφορμή την κοπή της Βασιλόπιτας που πραγματοποιήθηκε στη Λαϊκή Αγορά. Μαζί με το Σύλλογο των ΑΜΕΑ, τη δική του πίτα έκοψε και το Κέντρο Ειδικής Αγωγής Πρέβεζας, ενώνοντας έτσι τη φωνή του με αυτή του Συλλόγου για τη δημιουργία μιας κοινωνίας ίσων ευκαιριών για τα άτομα με αναπηρία. Ο πρόεδρος του Συλλόγου, Περικλής Αρβανίτης, καλωσόρισε τους πολίτες, τα ΑΜΕΑ και τους εκπροσώπους φορέων που παρακολούθησαν την εκδήλωση και με την παρουσία τους εξέφρασαν την ενεργό συμπαράστασή τους στους σκοπούς του Συλλόγου. Ο ίδιος υπογράμμισε τη μεγάλη προσπάθεια που γίνεται στο Κέντρο Ειδικής Αγωγής, υπογραμμίζοντας τον αγώνα που καταβάλει ο πρόεδρος του Κέντρου για τη βελτίωση της καθημερινότητας των ατόμων με νοητική στέρηση. Η χρονιά που έφυγε σηματοδοτήθηκε από πολλές και σημαντικές εξέλιξεις στον χώρο μας της αναπηρίας σε τοπικό και πανελλαδικό επίπεδο, διαμορφώνοντας τις συνθήκες για ένα καλύτερο αύριο για τα άτομα με αναπηρία. Εμείς συνεχίζουμε ασταμάτητα τον αγώνα μας καθημερινά προκειμένου να παγιωθεί στη συνείδηση της κοινωνίας μας ότι στη ζωή υπάρχουν ανάμεσά μας και άτομα με αναπηρία, ώστε να υποδομηθεί στερεά και ο πολιτισμός της αναπηρίας στον λαό μας. Προτεραιότητα του σωματείου μας, η ελπίδα είναι η προστασία των πλέον ευάλωτων ομάδων με αναπηρία, άτομα με βαριά αναπηρία και με πολλαπλές ανάγκες εξάρτησης, άτομα με αυτισμό, με νοητική στέρηση, με σύνδρομο Down.